Τι απέγινε ο Οδυσσέας? Το όνομα Οδυσσέας που προέρχεται από το ρήμα οδύσσομαι, οργίζομαι, μισώ κάποιον και σημαίνει εξοργισμένος αλλά και μισούμενος από τους θεούς, αυτός που έδωσε αφορμές. Δυσαρέσκειας το έδωσε ο παππούς του από την πλευρά της μητέρας του, ο Αυτόλικος. Σύμφωνα με τον Όμηρο, το όνομα σημαίνει γιος της πέτρας, αλλά πιθανό είναι να συγγενεύει ετυμολογικά με τη λέξη οδηγός. Μπορεί επίσης να προέρχεται από το ρήμα οδυνάω, που σημαίνει προκαλώ πόνο, με την έννοια αυτός που προκαλεί και αισθάνεται πόνο. Ο Οδυσσέας εξάλλου αισθάνεται ένα διαρκή πόνο πνευματικό ή και σωματικό. Προκαλεί δηλαδή πόνο σε κάποιον άλλον και παράλληλα κάποιος άλλος σε αυτόν. Στον Οδυσσέα αποδίδεται μερικές φορές και το πατρονομικό ουσιαστικό Λαερτιάδης, δηλαδή γιος του Λαέρτη. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι αφού σκότωσε τους μνηστήρες και ανακατέλαβε το βασίλειό του, ζήσανε με την Πηνελόπη και το Τηλέμαχο, αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Είναι όμως έτσι? Προσπάθησε να ξαναφτιάξει τη ζωή του. Όμως η σχέση του με την Πηνελόπη δεν εξελίχθηκε καλά. Άρχισαν οι τσακωμοί, καθώς η Πηνελόπη, ακούγοντας τον Οδυσσέα να της ιστορεί τα κατορθώματα και τις περιπέτειές της, ζήλεψε την Καλυψό στο νησί, της οποίας ο Οδυσσέας είχε περάσει 7 χρόνια. Ενώ η ίδια τον περίμενε υπομονετικά και δεν υπέκυπτε στους μνηστήρες, ενώ αυτός έπεφτε από την αγκαλιά της Κύρκης και της Καλυψούς. Τι απέγινε λοιπόν ο Οδυσσέας? Ας δούμε παρακάτω. Οι 100 μνηστήρες της βασίλισσας Πηνελόπης είχαν σκοτωθεί και τα πτώματά τους το ένα μετά το άλλο τα έβγαζαν από τη σάλα της γιορτής τυλιγμένα με χαλιά. Μολονότι κόντευαν μεσάνυχτα, το σπίτι ήταν ακόμα στο πόδι μετά τα φοβερά συμβάτα. Τα παράθυρα άπλωναν φως μέσα στη νύχτα και οι υπερέτες έτρεχαν πέρα δόθε. Στο λαμπροφώτιστο υπνοδωμάτιο ο Οδυσσέας άρχισε να μιλάει στη γυναίκα του Πηνελόπη για τις 20χρονες περιπέτειες, για τη Τρία, για τη διαμάχη των βασιλιάδων στο στρατόπεδο, για το ταξίδι της επιστροφής και τα παράξενα της μακρινής θάλασσας. Συγκεκριμένα, στο τέλος της ραψοδίας Γιώτα αναφέρεται «Είπα και εκείνος ευχόταν στο Μέγα Ποσειδώνα, στον αστροφόρον ουρανών απλώνοντας τα χέρια. Ω Ποσειδώνα, εισάκουμε, Γεωφόρε, μαυροχύτη, αν εμεί Υιός σου αληθινά, πατέρα, μην αφήσεις ο Οδυσσέας ο πορτιτής στο σπίτι του να φτάσει». Λαερτιάδης, κάτοικος της Πετρωτής Ιθάκης, αλλά αν θέλει η μοίρα του να ειδεί τους ποθητούς του, το σπίτι το καλόκτιστο και τη γλυκιά πατρίδα, ας κακοφθάσει αργά πολύ και από συντρόφους έρμος, με ξένη πλώρη και κακά στο σπίτι μέσα να βρει. Όμως όταν έφτασε στη Σκύλα και στη Χαρύβδη, παρατήρησε πως η Πηνελόπη δίπλα του είχε αποκοιμηθεί και σκέφτηκε, τράβηξε πολλά σήμερα η καημένη, θα συνεχίσω αύριο. Και ακούμπησε το κεφάλι του πλάι στο δικό της, πάνω στο πορφυρένιο προς κεφάλι. Στο μακρινό ταξίδι της επιστροφής, απ' όλα πιο πολύ χαρά έδινε στον Οδυσσέα το πώς θα διηγόταν στη γυναίκα του όλες αυτές τις περιπέτειες και πως εκείνη θα κρεμόταν αχόρταγα από τα χείλη του
και θα τον διέκοπτε με ερωτήσεις. Όμως γρήγορα κατάλαβε πως δεν ήταν και τόσο προσεκτικός ακροατής σαν τους φέακες, που 2 μέρες ολάκυρες άκουγαν με προσήλωση τη μελωδική του αφήγηση. Όταν άρχισε τη διήγηση στην Πηνελόπη, εκείνη δούλευε αμίλητη το χρυσό σχέδιο ενός κεντήματος και κοίταζε αφηρημένη από το παράθυρο. Όταν κάποτε της έκανε μία ερώτηση, κατάλαβε πως μπέρδευε τους λεστριγόνες με τους λωτοφάγους, και αυτό τον πόναγε, γιατί θυμόταν με ακρίβεια τις εμπειρίες του, που όσο γινόταν πιο μακρινές, όλο και πιο πολύ τις αγαπούσε. Μόνο όταν μιλούσε για την Ύφη Καλυψό, φαινόταν να ακούει προσεκτικότερα. Και το ενδιαφέρον της αυτό τον ερέθιζε και εξιστορούσε τούτο το κομμάτι της περιπλάνησής του πιο διεξοδικά. Το μοναχικό νησί, το θαυμαστό ιερό Άλσος, που στα δέντρα του φόλιαζαν τα θαλασσοπούλια, και την ευωδιαστή σπηλιά της θεάς. «Πόσο καιρό έμεινε σε αυτή την Καλυψό?» ρώτησε μια φορά. «7 χρόνια», απάντησε αυτός. Έσκυψε στο εργόχειρό της και τα μάτια της σκοτείνιασαν. «Περισσότερο ήθελα να μάθω για σένα. Τι έκανες αυτά τα 10 χρόνια στην Καλυψό?» «7 χρόνια», απάντησε. «Χθες έλεγες 10. Έχεις, φαίνεται, πει τόσα ψέματα στα ταξίδια σου, καημένε μου φίλε, που δεν ξέρεις πια να πεις την αλήθεια. Όμως είτε 10 χρόνια ήτανε ή 7, ήταν σίγουρα πολύς καιρός και φαίνεται πως καλοπέρασες εκεί». Τώρα έπρεπε να της απαντήσει. «Γυναίκα, όλα αυτά τα χρόνια νοσταλγούσα εσένα. Αυτά τα χρόνια καθόμουν στην αμμουδιά του μακρινού νησιού, κοίταζα πέρα από τη θάλασσα και παρακαλούσα τους θεούς να μπορέσω να δω μία φορά μονάχα ακόμα το καπνό του σπιτιού σου». Έτσι έπρεπε να απαντήσει. Βλέποντας όμως πως τα μάτια της τον κοίταζαν παγερά και σκληρά, τα κράτησε μέσα του αυτά και ποτέ της δεν έμαθε τη μεγάλη του νοσταλγία για την πατρίδα. «Έπινα κρασί εκεί», απάντησε ήρεμα. «Το κρασί είναι καλό σε αυτά τα νησιά. Μολόντι, λίγο ξινό». Η Πηνελόπη μάταια προσπαθεί να τον καθησυχάσει. Ο Θησέας εξακολουθεί να ανησυχεί, να αναρωτιέται από πού θα έρθει ο θάνατος. Από τη θάλασσα ή μακριά από τη θάλασσα, και ποιος θα με χτυπήσει? Παρακάτω στη ραψοδία, κατά τη συνομιλία με την Πηνελόπη, λέει: «Εκείνης ο πολύγνωμος», απάντησε ο Οδυσσέας, «Ω τρομερή, πόσος θα με βιάζεις να υπώ, και ιδού να τον φανερώνω, εγώ χωρίς το ουδέν να κρύψω. Αλλά ποσός δεν θα χαρείς, καθώς κι εγώ δεν χαίρω, ότι εις πολλές χώρας θνητών παρήγγειλε μου εκείνος να πάρω δρόμο, φέροντας ίσιο κουμπί μαζί μου, όσο να φτάσω ως τους θνητούς που θάλασσα δεν ξεύρουν και όπου δεν τρώγουν φαγητό μαλάρτι αρτημένο. Ούτε τα κοκκινόπλευρα καράβια αυτοί γνωρίζουν, ούτε τα ίσια κουμπιά. Πού είναι πτερά των πλοίων, και ένα σημάδι φανερό μου είπε, όπου δεν κρύβω. Εις τον δρόμο, άμα απαντηθεί με εμένα άλλος οδήτης και είπε, εις τον λαμπρόν ώμο μου πως έχω λιχνιστήρι, εις τη γη να στήσω το κουμπί, μου είπε, και αφού κάμω του Ποσειδώνα βασιλιά καλόδεκτες θυσίες, κρυάρι ταύρον σφάζοντας και χείρον αναβάτην, να γύρω εις την πατρίδα μου και να δώσω
εκατόμβες των αθανάτων, πτώχουση των ουρανών τους θόλους, με την σειρά του καθενός, κι ο θάνατος θα με βρει έξω από τα πέλαγα ελαφρώς και θα με σβήσει αγάλη μες στα λαμπρά γράμματα. Και ωστόσο ολόγυρά μου θα είναι μακρινός ο λαός. Τούτα όλα είπε θα γίνουν. Υποψιάζεται τον τηλέμαχο, τον οποίον και αποφασίζει να εξορίσει στην κεφαλονιά. Όμως το μετανιώνει, πείθεται και ηρεμεί. Ο τηλέμαχος ανησυχεί, καθώς είναι βέβαιος ότι αυτός, σύμφωνα με το χρησμό, θα σκοτώσει τον πατέρα του. Αργότερα αποχαιρετά τους γονείς του και φεύγει. Ο Οδυσσέας εκφράζει στην Πηνελόπη τη λύπη, αλλά και την ανακούφισή του για τη φυγή του τηλέμαχου. Το κέφι του να κατέβει στη θάλασσα με τα σκυλιά και την επιθυμία του να βρεθούν επιτέλους μόνοι το βράδυ. Ο Τηρεσίας τον είχε επίσης συμβουλεύσει ότι για να εξευμενήσει το Ποσειδώνα έπρεπε, όταν θα γύριζε στην Θάκη, να φύγει από το τόπο του, να πάρει ένα κουπί στον ώμο και να ταξιδεύσει στη στεριά μέχρι να βρει κάποιον που να μην γνωρίζει τη θάλασσα και τι είναι το κουπί. Εκεί να θυσιάσει στους θεούς. Σε αυτή τη νέα περιπλάνησή του θα συναντήσει κάποιον που θα νομίσει πως το κουμπί στον ώμο του είναι λιχνιστήρι, ξύλινο αγροτικό εργαλείο με το οποίο ξεχωρίζεται ο καρπός των σιτηρών από το άχυρο. Εκεί να σταματήσει, θυσιάζοντας το Ποσειδώνα ένα κρυάρι, ένα κάπρο και ένα ταύρο. Μόνο έτσι θα εξασφαλίσει το οριστικό του πιανόστο στην Ιθάκη, που τον περιμένουν ήσυχα χρόνια και βαθιά γεράματα. Και γύρω του όλοι οι λαοί του θα ζουν ευτυχισμένοι. Εκεί θα τον βρει ανώδυνος θάνατος, κάπου μακριά ωστόσο από το νερό της θάλασσας, εξ άλλος. Πράγματι, κατά τη μυθολογία, έτσι και έγινε. Ο Οδυσσέας, μετά το φόνο των μνηστήρων, έφυγε πάλι γρήγορα με ένα κουμπί στον ώμο για τη Θεσπρωτεία της Υπήρου. Προχωρώντας στο εσωτερικό της χώρας, συνάντησε κάποιους ανθρώπους που τον ρώτησαν γιατί κουβαλούσε μαζί του το λιχνιστήρι. Τότε κατάλαβε πως αυτός ήταν ο τόπος που έπρεπε να μπήξει το κουμπί και να θυσιάσει στον Ποσειδώνα. Στην Θεσπρωτεία ο Οδυσσέας παντρεύτηκε τη βασίλισσα Καλλιδίκη. Απέκτησε μαζί της ένα παιδί, τον Πολυπήτη. Μετά το θάνατο της Καλλιδίκης, ύστερα από ένα πόλεμο των Θεσπρωτών με τους Βρύγους, ο Οδυσσέας παρέδωσε τη βασιλεία των Θεσπρωτών στον Πολυπήτη και επέστρεψε στην Ιθάκη, πιστεύοντας πως θα περάσει ήρεμα γεράματα. Στη Χριστομάθεια του Πρόκλου διαβάζουμε τα εξής. Μετά την ταφή των μνηστήρων, ο Οδυσσέας, αφού θυσίασε στην Ήφες, ταξίδευε στην Ήλιδα για να επιθεωρήσει τα βουκόλια του. Εκεί φιλοξενήθηκε από το Πολύξενο, από τον οποίο και έλαβε ως δώρο έναν κρατήρα. Έπειτα επέστρεψε στην Ιθάκη και τέλεσε τάση υπό τη Ρεσίου Ρηθίσας Θυσίας. Στη συνέχεια πήγε στη Θεσπρωτεία. Παντρεύτηκε τη βασίλισσα Καλλιδίκη. Ηγήθηκε δε των Θεσπρωτών στον πόλεμο που ξέσπασε ανάμεσα σε αυτούς και στους Βρύους. Μετά τον θάνατο της Καλλιδίκης, την εξουσία ανέλαβε ο Πολυπήτης, γιος του Οδυσσέα και της Καλλιδίκης. Ο δε Οδυσσέας επέστρεψε στην Ιθάκη. Στο μεταξύ ο Τηλέγωνος, ο γιος που απέκτησε ο Οδυσσέας με την Κύρκη, αναζητώντας τον πατέρα του, αποβιβάστηκε στην Ιθάκη και οι συντροφοί του κατέστρεψαν το νησί. Όταν ο Οδυσσέας έμαθε πως κάποιο καράβι είχε αράξει στην Ιθάκη και πως οι ναύτες είχαν βγει έξω για λαιλασίες, έτρεξε με το στρατό του να τους διώξει. Χτυπήθηκε όμως από τον αρχηγό των επιδρομέων
με ένα κοντάρι, που αντί για σιδερένια λόγχη είχε το αγκάθι ενός αλαχιού. Ετοιμοθάνατος μεταφέρθηκε στο παλάτι, όπου παραπονιέθηκε για το μαντίο που τον είχε γελάσει, λέγοντάς του να φυλάγεται από το γιο του, ενώ τελικά χτυπήθηκε από κάποιον ξένο. Σύντομα όμως φανερώθηκε πως ο φωνιάς του ήταν ο γιος του Τηλέγωνος, που τον είχε γεννήσει η Κύρκη, ο οποίος δεν τον γνώριζε. Η αιχμή του δώρατος, με το οποίο ο Τηλέγωνος τραυμάτισε θανάσιμα τον Οδυσσέα, ήταν κατασκευασμένη από το κέντρο Τριγώνος. Το σημερινό όνομα είναι Σελάχη ή Σαλάχη. Πρόκειται για ψάρι με πιεσμένο στη ράχη και στη κοιλιά σώμα, πλακοειδή λέπια, μεγάλη ουρά σαν μαστίγιο που έχει μερικές φορές δηλητηριώδες αγκάθι, το οποίο κολυμπά γρήγορα και συνήθως κινείται σε αμμώδεις και λασπώδεις βυθούς. Ο Ιωάννης Κακριδής, ελληνική μυθολογία εκδοτική Αθηνών, αναφερόμενος στην νεκρομαντία του Τηρεσία, παρατηρεί ότι οι προφητείες είναι πάντα διφορούμενες και ότι πραγματικά ο θάνατος βρίσκει τον Οδυσσέα από τη θάλασσα, όχι μόνο επειδή ο Φωνιάς είχε φτάσει στην Ιθάκη με καράβι, αλλά και γιατί το φωνικό όπλο ήταν θαλασσινό. Όταν ο Τηλέγωνος κατάλαβε πως είχε σκοτώσει τον πατέρα του, ήταν πια αργά. Πήρε το άψυχο κορμί του, το γιο του, τον Τηλέμαχο και την Πηνελόπη, και κατευθύνθηκε στην Νεαία. Εκεί η Κύρκη τους έκανε όλους αθάνατους. Ο μύθος λέει ότι η Κύρκη παντρεύτηκε τον Τηλέμαχο και η Πηνελόπη τον Τηλέγωνο. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.